So, 3.5 years and we are still keep going forward. Let the 7th Multi-Conference of Innovation and Technology begin by calling the creator of the portal ka.business.gr, journalist Ralio Lehidu. Thank you for your attention, and I promise that in the next Multi-Conference of Innovation and Development I will speak Greek. Κύριε Τσαρδούλια, βλέπουμε ότι το ρομποτάκι Now βελτιώνεται. Ναι, συνεχώς. Για πρώτη φορά έκανε εισαγωγή σε συνέδριο. Ευχαριστούμε και για την πρόσκληση. Έκλεψε την παράσταση, θα έλεγα. Φυσικά. Και το επόμενο βήμα είναι να μιλήσει ελληνικά, όπως είπε και το ίδιο. Έδωσε την υπόσχεση ότι την επόμενη φορά. Το οποίο θα γίνει σύντομα. Αυτό ξεκίνησε πριν περίπου ένα χρόνο, το πήρατε, έτσι δεν είναι? Το project που το πήραμε, το ρομπότ, ξεκίνησε το Δεκέμβρη. Αυτό το πήραμε πριν μισό χρόνο περίπου. Και θα το προγραμματίσουμε, είναι έτοιμο αγορασμένο προφανώς. Θα προγραμματιστεί από εμάς για τα πλαίσια του project, για να θέσουμε τους στόχους εκεί. Θέλω να μου πείτε λίγο, πόσο δύσκολο είναι να το κατευθύνετε, προγραμματιστικά τι απαιτήσεις χρειάζονται. Αυτή τη στιγμή του δώσατε εσείς ένα λειτουργικό για να καλωσορίσει τον κόσμο και να κάνει αυτά που έκανε, έτσι δεν είναι? Ναι, έχει πολλά στάδια. Το πιο απλό είναι να πάρουμε το λογισμικό που μας δίνει η εταιρεία και να το προγραμματίσουμε με κουτάκια, πολύ απλά. Εμείς στο project θα μπούμε στα βαθιά ουσιαστικά για να του δώσουμε και περισσότερες δυνατότητες. Δηλαδή, ανάλογα με το πόσο πεπειραμένος είναι ο καθένας, μπορεί να το χειριστεί διαφορετικά. Στην Ελλάδα έχουμε άλλο τέτοιο ρομπότ? Υπάρχει μια ομάδα από τέτοια ρομπότ στην Κρήτη, οι οποίοι συμμετέχουν στο διαγωνισμό RoboCup και παίζουν ποδόσφαιρο ομάδες από Now. Παίζουν ποδόσφαιρο. Ναι. Πέφτουν συχνά βέβαια, αλλά. Εντάξει. Ο δικός μας μιλάει, χαιρετάει, σκουπίζει τον υδρότα του. Ναι. Είναι social robot ουσιαστικά, για interaction με άλλους ανθρώπους. Θέλω να μου πείτε λίγο τώρα, εδώ πού αποσκοπεί αυτή η ρομποτική εφαρμογή? Βλέπουμε ότι υπάρχει μια εστίαση στα ρομποτικά, σε ρομποτικές εφαρμογές στο τελευταίο χρονικό διάστημα. Ναι, ισχύει αυτό. Τα ρομπότ λίγο πολύ έρχονται πλέον στην καθημερινότητά μας, σε κάθε σπίτι. Συγκεκριμένα, εμείς αποσκοπούμε στο να φτιάξουμε εφαρμογές για να βοηθήσουν ηλικιωμένους, ανθρώπους τρίτης ηλικίας, να ζουν πιο εύκολα, να ζουν πιο όμορφα στο σπίτι τους, χωρίς τη βοήθεια, αν γίνεται, άλλων προσώπων. Οπότε ο στόχος μας είναι αυτή τη στιγμή, με το συγκεκριμένο ρομπότ, να φτιάξουμε εφαρμογές οι οποίες θα βοηθάνε αυτή την καθημερινότητα. Άρα θα λέγαμε ότι μπορεί να είναι σε σπίτι με ηλικιωμένους, με άτομα με ειδικές ανάγκες, θα μπορούσαν να τους βοηθάνε να κάνουν εργασίες. Ναι, αλλά όχι ακριβώς με την έννοια την απόλυτη εργασίας. Παραδείγματος χάρη, άνθρωποι ηλικιωμένοι που έχουν ελαφρύ πρόβλημα άνοιας, θα μπορούσαν να τους βοηθάει να θυμίζουν να παίρνουν τα χάπια τους, τα φάρμακά τους. Να προγραμματιστεί δηλαδή έτσι, η ώρα είναι 7, το χάπι σας. Κάπως έτσι. Θα μπορούσε επίσης να κυκλοφορεί μέσα στο σπίτι, μόνο του, ανεξάρτητο, και να ελέγχει αν είναι ανοιχτή η κουζίνα, αν είναι ανοιχτό το ψυγείο, πόρτες, παράθυρα, ώστε να βοηθάει να δημιουργούνται μικρότερα ατυχήματα, μικρότερες πιθανότητες για ατυχήματα μέσα στο σπίτι. Αλλά και παρέα νομίζω. Σίγουρα μπορεί να μιλήσει, να ανοίξει ένα Skype να μιλήσει με τους φίλους του, αλλά μπορεί να κάνει και συζήτηση και με το ίδιο το Now. Απλά πράγματα βέβαια στην αρχή, αλλά σίγουρα είναι μια παρέα. Ή να καλωσορίζει τον κόσμο σε κάποιο συνέδριο. Ακόμα καλύτερα. Το οποίο το κάνει και πολύ καλά τώρα τελευταία.